Το ιαλουρονικό είναι από τις πιο δημοφιλείς θεραπείες στη σύγχρονη καθημερινότητα, διότι με τη βοήθειά του ο ασθενής μπορεί και διατηρεί την νεανικότητα στο πρόσωπο, χωρίς να αναγκάζεται να προσφεύγει σε εγχειρήσεις lifting, που σαφώς χρειάζονται πολύ μεγαλύτερο χρόνο, κόπο και έχουν σαν συνέπεια πολύ μεγαλύτερη ταλαιπωρία. Το ιαλουρονικό είναι ένα μόριο που έτσι κι αλλιώς υπάρχει στο πρόσωπό μας, ιδιαίτερα υδρόφυλλο, το οποίο βοηθάει το πρόσωπο να δείχνει νεανικό, φωτεινό και ενυδατωμένο. Δραστικά μειώνεται με το πέρασμα του χρόνου και έτσι το πρόσωπο και το δέρμα μας δείχνει πιο θαμπό και κουρασμένο. Με τη βοήθεια λοιπόν των εμφυτευμάτων ιαλουρονικού που δημιουργούνται στα εργαστήρια, έχουμε τη δυνατότητα να διατηρούμε τον όγκο στο πρόσωπο εκεί που χάνεται και να διορθώνουμε τις ρητίδες που έχουν δημιουργηθεί. Το ιαλουρονικό που παράγεται στο εργαστήριο είναι πάρα πολύ φιλικό προς τους ιστούς, απόλυτα αφομοιώσιμο από τον οργανισμό μας και προσομοιάζει εξαιρετικά με αυτό που έτσι κι αλλιώς παράγεται στο δέρμα μας. Με τη βοήθεια λεπτών βελονών εισάγεται είτε επιφανειακά, αν μιλάμε για λεπτές και επιφανειακές ρητίδες, είτε πιο βαθιά όταν μιλάμε για διατήρηση του όγκου. Η θεραπεία κρατάει λίγο, ο ασθενής μπορεί να επιστρέψει στις δραστηριότητες του αμέσως μετά τη θεραπεία. Η διάρκεια της είναι περίπου γύρω στα 30 με 40 λεπτά και δεν είναι ιδιαίτερα επώδυνη, με τη βοήθεια των καινούριων εμφυτευμάτων που έχουν ενσωματωμένο το τοπικό αναισθητικό που χρειαζόμαστε. Η επανάληψη της θεραπείας συστήνεται περίπου στους 7 με 8 μήνες, ενώ αν μιλάμε για υλικά τα οποία είναι πιο πυκνά, η θεραπεία μπορεί να επαναληφθεί και μετά από 1 έως 1,5 χρόνο. Το ιαλουρονικό ενδείκνυται να χρησιμοποιηθεί όταν πρόκειται για ρητίδες δεξιά και αριστερά από τη μύτη μας, στις ρινοπαριακές άβλακες, στις γωνίες του στόματος, όπου είναι οι ρητίδες πικρίας όπως λέγονται, γύρω από το μάτι, στο πόδι της χήνας δηλαδή, στο μεσόφρυο, ότι η ρητίδα μείνει πίσω μετά τη χρήση της βοτουλινικής τοξίνης ή ακόμα και για τη διατήρηση του όγκου μας όταν μιλάμε για τα ζυγωματικά ή και για το περίγραμμα του προσώπου. Είναι μία από τις πολύ καλές επιλογές που έχουμε. Μαζί με τον γιατρό μας μπορούμε να βάλουμε στόχο τι ακριβώς χρειάζεται το πρόσωπό μας, έτσι ώστε σχετικά ανώδυνα και γρήγορα να διατηρούμε την νεανικότητά μας, έτσι ώστε να μπορούμε να νικήσουμε το χρόνο χωρίς να δείχνει το πρόσωπό μας κουρασμένο, θαμπό και στεναχωρημένο.